Σπουδαία πρόκριση πέτυχε το απόγευμα ο Κισαμικός, ο οποίος κέρδισε το Μηνόταυρο στην έδρα του με 4-2 και προκρίθηκε στα ημιτελικά του Κυπέλλου Χανίων. Τα υπόλοιπα τρία εισιτήρια πήραν ο Πανακροτηριακός, ο Ακρίτας και ο Άρης Σούδας. Παλεύει ο Νιάκμπε και περνάει, για να δούμε τον επιθετικό του Καστελίου. Γκολ! Από τα αποδυτήρια κυριολεκτικά το γκολ στο 32ο λεπτό, με τον Ανιάκμπε να ανοίγει το σκορ εδώ στις Μουρνιές στον αγώνα για το Κύπελλο Χανίων. Ο Γρηγόρης Ανιάκμπε ανοίγει, βάζει μπροστά το Κισαμικό κυριολεκτικά με το σφύριγμα. Ο Βαρδάκης θα βγάλει τη σέντρα, κεφαλιά, μαζεύει ο Μουτζούρης. Η απάντηση του Μηνόταυρου σε έναν αγώνα που ξεκίνησε δυνατά. Πατεράκης γεμίζει. Γκολ! Απίθανο γκολ από τον κεντρικό αμυντικό του Μηνόταυρου. Ο Μουτζούρης φέρει ευθύνη προφανώς, αλλά η ουσία είναι ότι ο Μηνόταυρος ισοφαρίζει στο 7ο λεπτό τον γκολ του Ανιάκμπε με τον Πατεράκη. Απευθείας εκτέλεση φάουλ, η μπάλα στο γάμα. Ο Μουτζούρης εκτός θέσης. 1-1 το παιχνίδι στα ίσα. Μπροστά στον Δημούς, ο οποίος κρατάει την μπάλα και βγάζει μια ωραία πάσα μπροστά στο Περδικάκι. Το πλασέ 2-1. Ο Μηνόταυρος ανατρέπει το προβάδισμα του Κισαμικού με αυτή την αντεπίθεση και το γκολ από τον Περδικάκη, που είναι βέβαια ελεγχόμενο αν υπήρχε offside σε αυτή τη φάση. Όπως και να έχει, το γκολ μέτρησε. Στο 8 λεπτό ο Δοντσίδης εκτελεί το κόρνερ. Δεν απομακρύνει την μπάλα, γίνεται το σουτ, γκολ! 2-2 με το Στρατουδάκι να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Σπυριδάκη. Δυνατό συρτό σουτ. Δεν μπόρεσε να αποκρούσει την μπάλα ο τερματοφύλακας του Μηνόταυρου και η ισοφάριση είναι γεγονός. Έχουμε δει 4 γκολ στα πρώτα 26 λεπτά του μάτς και ποιος ξέρει τι ακόμα μας περιμένει. Η εκτέλεση του Πλαγίου μέσα στην περιοχή του Σπυριδάκη. Μια κεφαλιά, ακόμα μια από τον Ανιάκμπε. Προς τα πίσω θα γίνει το σουτ. Η μπάλα είναι στα δίχτυα, όμως το γκολ ακυρώνεται. Ο Φραγκιουδάκης είναι σε θέση offside, όπως δείχνει ο επόπτης. Για να δούμε την εκτέλεση. Ο Νταγκουνάκης θα εκτελέσει, μπάλα out. Επιμένουν οι του Κισαμικού όμως. Αυτή τη φορά για τον Καλαμπακάκη, για να δούμε. Χαμηλά στον Ανιάκμπε. Ανιάκμπε σουτάρει από διαγώνια θέση, γκολ! 2-3 ο Κισαμικός με το δεύτερο γκολ από τον Ανιάκμπε. Πολύ όμορφο τέρμα. Από σχεδόν πάνω στη γραμμή θα σουτάρει και νικάει το Σπυριδάκι με το ιμπάσα προς τον Ανιάκμπε και πάλι που είναι γρήγορος. Για να δούμε. Ο Ανιάκμπε έχει μπροστά του έναν αμυντικό. Ο Ανιάκμπε επιμένει, θα γυρίσει την μπάλα. Ευκαιρία 2-4. 2-4 με το Στρατουδάκι να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Μέσα σε 2 λεπτά ο Κισαμικός πετυχαίνει 2 γκολ και μπαίνει εντυπωσιακά στο δεύτερο ημίχρονο. Στο 52 το σκορ έχει γίνει 2-4. Αργαρώνης ανοίγει δεξιά στον Περδικάκη, αυτός στον Καράκη, ο Καράκης θα σεντράρει. Αλλά περνάει, το σουτ θα γίνει, εντυπωσιακή απόκρουση και κόρνερ. Και έχουμε φάουλ. Με τον Τρεταφύλλο να δείχνει στον παίκτη του Κισαμικού να σηκωθεί, για να δούμε ποιος είναι. Και ετοιμάζεται να του βγάλει την κίτρινη. Είναι η δεύτερη και αποβολή είναι ο Μαραγκουδάκης. Εκτέλεση. Κλωθάκης, η κεφαλιά, δοκάρι και out. Μεγάλη ευκαιρία για το 5ο γκολ. Για να δούμε το φάουλ αυτό. Η εκτέλεση απευθείας κόρνερ. Πολύ ωραία απόκρουση από τον Μουτζούρη. Η αλήθεια είναι ότι το παιχνίδι χαρακτηρίζεται εντυπωσιακό όντως. Με τα γκολ που έγιναν και τις πάρα πολλές φάσεις, νομίζω ότι τελικά κέρδισε η ομάδα η οποία είχε την ουσία, ίσως και την τύχη σύμμαχό της, καθώς στη μεγαλύτερη διάστημα του αγώνα ο Μηνόταυρος είχε τις φάσεις. Όμως ο Κισαμικός ήταν πιο αποτελεσματικός, οπότε δίκαια νομίζω, όπως εξελίχθηκε το παιχνίδι τελικά, περνάει στην επόμενη φάση. Είναι κάτι εντελώς διαφορετικό, δεν μπορεί να μας επηρεάσει όσον αφορά το πρωτάθλημα. Πιστεύω ότι μέσα στον αγωνιστικό χώρο δείξαμε ότι σίγουρα ο Κισαμικός δεν είναι καλύτερος από εμάς. Είμαστε δύο πολύ καλές ομάδες, και εμείς και ο Κισαμικός και η Ιωνία. Και νομίζω ότι το πρωτάθλημα θα παιχτεί μέχρι το τέλος, οι πιθανότητες είναι μοιρασμένες. Και πιστεύω ότι τελικά ο Μηνόταυρος είναι αυτός που θα κατακτήσει το πρωτάθλημα. Κακά τα ψέματα, παίζαν οι δύο από τους τρεις διεκδικητές του τίτλου. Κατά τα λεγόμενα τουλάχιστον. Ήταν φυσιολογικό το παιχνίδι να έχει μια άγρια μορφιά. Μπήκανε γρήγορα γκολ. Άνοιξε το παιχνίδι νωρίς. Αναγκαστικά το παιχνίδι θα πήγαινε στη δύναμη, στο πάθος. Και σε τρίτο λόγο
στην ποιότητα. Πιστεύω ότι η δικιά μας η ομάδα φέτος τα συνδυάζει όλα αυτά. Τα έβγαλε και σήμερα στο γήπεδο και γι' αυτό πιστεύω ότι το αποτέλεσμα, παρόλο που παίζαμε πολλή ώρα με 10 παίκτες, το κρίνω απολύτως δίκαιο. Έχει τη δυνατότητα και Σαμικός να διεκδικήσει ακόμα και το κύπελλο Χανίων, με δεδομένο ότι υπάρχουν και ομάδες περιφερειακού κατηγορίες παραπάνω από τη. Κοιτάξτε να δείτε. Φέτος, από την αρχή της χρονιάς, με την αλλαγή του Συμβουλίου, με την έλευση κάποιων καινούργιων προσώπων και με το μεγάλο budget που έχουμε, είμαστε αναγκασμένοι εκ των πραγμάτων να τα διεκδικήσουμε όλα. Στα Νεροκούρου ο Ακρίτας επικράτησε του Ικάρου και προκρίθηκε στην επόμενη φάση του κυπέλλου Χανίων το 1-0 για τους αποκορονιώτες στο 13, με τον Σιφακάκη να σκοράρει μετά από πάσα του Καλπάκη. Στο 15 ο Ακρίτας πέτυχε το 0-2, κεφαλιά από τον Τζαγκαράκη, η μπάλα περνάει τη γραμμή και το γκολ καταλογίζεται. Έτσι λοιπόν μέσα σε 4 λεπτά ο Ακρίτας πέτυχε 2 γκολ και σχεδόν καθάρισε τον αγώνα. Στο 36 ο Καρλατζής που πέφτει σε πέναλτι πάνω στον Πετράκη, έτσι τουλάχιστον σφύριξε ο ρέφερη του αγώνα, και ο Ίκαρος είχε την ευκαιρία να μειώσει σε 2-1, ευκαιρία την οποία σπατάλησε ο ίδιος ο Πετράκης, στέλνοντας την μπάλα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Σαπουνάκη. Στο 82 ο Ίκαρος τελικά μειώσε με το Βογιατζή, με αυτό εδώ το κοντινό πλασέ έπειτα από εκτέλεση φάουλ, και προσπάθησε να ξαναμπεί στην διεκδίκηση της πρόκρισης, όμως δεν κράτησε πολύ το σκορ σε αυτά τα επίπεδα. Και έτσι, αφού ο Ίκαρος βγήκε μπροστά για να ισοφαρίσει, στο τελευταίο λεπτό του αγώνα ο Καραδάκης, μετά από πάσα από τον Παπαδημητρίου, έβαλε το τρίτο γκολ για τον Ακρίτα και σφράγισε την πρόκριση της ομάδας του στα ημιτελικά του κυπέλλου Χανίων, όπου ο Ακρίτας θα αντιμετωπίσει τον Πανακροτηριακό, ο οποίος προκρίθηκε επί της Παλαιόχωρας νικώντας τη με 2-0 στα Καθιανά με 2 γκολ του Λιονάκη. Αυτό που είδατε είναι το πρώτο, ωραία γυριστή κεφαλιά και το σκορ άνοιξε. Ενώ το δεύτερο σημειώθηκε σε φάση διαρκείας ουσιαστικά στα καρέ της Παλαιόχωρας, με αλλεπάλληλα σουτ και τελικά το Λιονάκη να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα από κοντά. Έτσι ο Πανακροτηριακός προκρίθηκε στην επόμενη φάση και θα αντιμετωπίσει τον Ακρίτα. Το άλλο ζευγάρι των ημιτελικών θα μπορούσε να αποτελείται αποκλειστικά από ομάδες της Κισάμου, όμως η Θίελα δεν κατόρθωσε να προκριθεί επί του Άρη στην έδρα της, μιας και έχασε εξαιτίας αυτού εδώ του τέρματος του Μποτονάκη στο 43, με το οποίο ο Άρης Σούδας κατάφερε να αποδράσει από το Καστέλι και να προκριθεί στα ημιτελικά.